Θέλω να ακούσω μουσική και να ξεσηκωθώ. Ναι, οκ, πες μου τι θέλεις να κάνω τώρα. Θέλω να πάρει δυνατό και σε σημείο... Εκεί που καίγομαι. Λάθος το πας. Μας έχεις καταμπερδέψει εδώ πέρα. Μια από εδώ μου το πας, μια από εκεί μου το πας. Τι θες? Τι δεν καταλαβαίνεις. Θέλω θάλασσα. Θέλω θέα. Άρα θέλεις μπαγιάμο. Αυτό θες να μου πεις τόση ώρα. Χάιντε, γεια σου, το βρήκες. Και με τη μουσική τι γίνεται? Εσύ δεν μου πεις τι γίνεται με τη μουσική. Τι άλλο, ράδιο, μουσική πύλη. Λοιπόν, άκου να σου πω τι θα γίνει. 2 Ιουνίου η μουσική πύλη θα έρθει στο Παγιάμο. Θα παίξει και Παολάρα. Κράτα με λίγο ακόμα. Αμέ. Θα παίξει και Αντέλ. Ναι, σε λέω. Θα παίξει και... Άκου λίγο να σου πω. Πολλά με τα ρωτάς. Έλα Παγιάμο 2 Ιουνίου, ημέρα Κυριακή και θα δεις. Και έντεχνο και λαϊκό και ξένο. Όλα τα έχει η μουσική πύλη. Ράδιο μουσική πύλη. Στον Παγιάμο 2 Ιουνίου. Στη Νέα Ποτίδια Χαλκιδικής. Χάιντε παρέα, είστε όλοι καλεσμένοι, μη λείψει κανείς. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2373 041 127.